Καλησπέρα από το Basket City Arena. Θα παρακολουθήσουμε τον αγώνα μεταξύ Φλαμίγκος και Οκλαϊόμα Thunders. Πρώτη επίθεση για τους Φλαμίγκος, άστοχη. Το πρώτο φάουλ του αγώνα, καλάθι και φάουλ μάλιστα. Γιαούπ Άγγελος αστοχή στη βολή. Γρήγορα στην επίθεση Φλαμίγκος, Βαρανάκη στην μπάλα. Παραλίγο να γίνει το λάθος. Πολύ ωραίο καλάθι για τους παίκτες των Φλαμίγκος. 6-4 το σκορ. Κατοχή για τους Οκλαϊόμα. Σου 3 πόντων, εύστοχο. 7-6 μπροστά το σκορ. Η Οκλαϊόμα Thunders. Εύκολο καλάθι και lay-up. 9-6 για τους Οκλαϊόμα Thunders. Βαρανάκης, μακρινή πάσα, λάθος. Κατοχή για τους Οκλαϊόμα. Πρώτο time out του αγώνα. Επανερχόμαστε. Κατοχή για τους παίκτες της Φλαμίγκος. Αστοχή στο τρίποντο, Βαρανάκης ξανά για τρίποντο. Πάλι άστοχο. Rebound από τους παίκτες του Οκλαϊόμα. Ωραίο καλάθι. Άστοχος ο Βαρανάκης. Δεύτερη προσπάθεια. Πάλι άστοχος. Γρήγορα στην αντεπίθεση η Οκλαϊόμα. Πολύ ωραίες πάσες και καλάθι. Υπέροχο καλάθι από τους παίκτες του Οκλαϊόμα. Το σκορ γίνεται 15-6. Σου 3 πόντων, εύστοχο. Μειώνει τη διαφορά. 9-15.
Κι άλλο τρίποντο. Άστοχο, γρήγορα στην αντεπίθεση. Η παίκτης στο Οκλαχώμα σταματάει, σουτάρει. Αστοχή ο παίκτης στον Οκλαχώμα. Παραμένει το σκορ 18-9. Βαρανάκης με ταμπλό αστοχή, rebound. Πολύ ωραία πάσα και καλάθι για την ομάδα των Φλαμίγκος. 11-18. Μειώνουν κι άλλο τη διαφορά οι Φλαμίγκος. Γρήγορη αντιπίθεση και καλάθι. Υπέροχο καλάθι από τους παίκτες των Φλαμίγκος. Μειώνουν τη διαφορά σε 3 πόντους. Άστοχο τρίποντο, επιθετικό rebound από τους παίκτες των Oklahoma Thunders. Ωραία πάσα. Ωραίο passing game από τους παίκτες των Οκλαχώμα, άστοχο το τρίποντο. Βαρανάκης στην κατοχή. Άστοχο το τρίποντο. Επιθετικό rebound όμως και άλλο τρίποντο. Αυτή τη φορά είναι εύστοχο. 16-18. Έχουμε ένα μικρό σερί των Φλαμίγκος. Η διαφορά στους 2 πόντους. Απαντάει γρήγορα ο παίκτης των Οκλαχώμα. 21-16. Ρεσιτάλ τριπώτων σήμερα. Και άλλο τρίποντο από τους παίκτες του Φλαμίγκος. Ωραία πάσα και άστοχο το καλάθι όμως. Γρήγορα στην αντεπίθεση Φλαμίγκος. Βαρανάκης κρατάει την μπάλα. Μπροστά η Φλαμίγκος με νέο σουτ 3 πόντων. 22-21. Διευρύνεται το σερί των παιχτών. Φλαμίγκος κάνουν την ανατροπή. Οι παίκτες θα πάρουν μία ανάσα, έχουμε time out, σε λίγο μαζί. Επανήλθαν οι παίκτες από το time out. Κατοχή για τους Oklahoma Thunders. Ωραία προσπάθεια και καλάθι με ταμπλό. Εναλλαγή στο σκορ. 23-22. Ωραίο καλάθι γρήγορα στην αντεπίθεση Φλαμίγκος. Παίρνουν προβάδισμα ξανά. 1 λεπτό και 10 δευτερόλεπτα για τη λήξη του πρώτου δεκαλέπτου. Τρίποντο άστοχο, rebound από τους παίκτες των Φλαμίγκος. Μακρινή πάσα στον Δαρδαπούνη. Πασάρι στον Βαρανάκη και έχουμε καλάθι. 26-23. Ωραία πάσα, βρίσκει ελεύθερο παίκτη. Έχουμε φάουλ από τον Δαρδαπούνη και 2 βολές για τον παίκτη των Οκλαχώμα.
Γιαούμπ εύστοχος στην πρώτη βολή. Μειώνει τη διαφορά με τη δεύτερη εύστοχη βολή. Παρανάκης για 3. Αστοχή. Keep out από τους παίκτες στον Οκλαϊόμα. Γρήγορη επίθεση. Ελεύθερο σουτ 3 πόντων και εύστοχο. 10 δευτερόλεπτα. Τελευταία επίθεση Κυριαζής. Παίρνει την επίθεση πάνω του, κερδίζει το φάουλ. Κυριαζής έχει τη δυνατότητα να σοβαρήσει. Εύστοχος στην πρώτη βολή. Ευστοχή και στη δεύτερη βολή. 28 όλα. 5 δευτερόλεπτα. Γρήγορη επίθεση. Σούτ από μακριά. Άστοχο. Λήξη πρώτου δεκαλέπτου. 28-28. Έχει μείνει ένα δευτερόλεπτο ακόμα. Για να δούμε τι θα γίνει. Παρανάκης πετάει. Δεν μετράει το καλάθι και να έμπαινε. Έχουμε λήξη πρώτου δεκαλέπτου. 28-28. Ξεκινάει το δεύτερο δεκάλεπτο. Παρανάκης για 3, άστοχο. Εύκολο καλάθι. Κλέψιμο και καλάθι, διαφορά στους 3, 28-31. Υπέρ των Oklahoma Thunders. Ωραίο καλάθι από το Βαρανάκι. Μειώνει τη διαφορά σε 30-33. Γιαζής μόνος του lay-up, Δαρδαμπούνης κάνει ένα εύκολο καλάθι. Δεν μπορούσε να σκοράρει εδώ, να μειώσει κι άλλο τη διαφορά. Στην επίθεση και ωραίο καλάθι από τους παίκτες των Oklahoma. Έχουμε πίεση από τους παίκτες των Oklahoma. Λήξη 8 δευτερολέπτων, δεν μπόρεσαν να περάσουν τη γραμμή οι παίκτες των Φλαμίγκος και έχουμε πάλι επίθεση για τους Oklahoma. Σου τριών πόντων, πολύ ωραίο καλάθι και τρίποντο. Περνάνε, αυξάνει τη διαφορά η Oklahoma Thunders, 38-30. Θα απαντήσει ο παίκτης, το Φλαμίγκος όχι. Έχουμε επιθετικό rebound.
αμυντικό rebound, συγγνώμη, κατοχή για τους Οκλαϊόμα. Βλέπουμε πολύ ωραίο παιχνίδι. Κατοχή πάλι για τους Οκλαϊόμα. Rebound επιθετικό, άστοχο. Μάχη στο rebound, ξανά. Ωραία πάσα. Και καλάθι. Το παιχνίδι συνεχίζεται. Βαρανάκης. Δύσκολη προσπάθεια και καλάθι. 32-38. 5 λεπτά για τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Κυριαζής κλέβει έξυπνα και μπαίνει. Φοβερό καλάθι, ανάποδο. Μειώνει κι άλλο τη διαφορά. Πολύ ωραίο παιχνίδι σήμερα. Βλέπουμε ανάμεσα από τις δύο ομάδες. Πολύ καλή προσπάθεια από τον Κυριαζή και κλέψιμο και ανάποδο καλάθι. Ναι, συνεχίζουνε το σερί τριπώντων οι παίκτες των Οκλαϊόμα. Βαρανάκης στα μπλοκ και μέσα. 36-43. Στοχούν στο τρίποντο οι παίκτες των Οκλαϊόμα. Ελεύθερος του 3 πόντων. Airball. Rebound, αμυντικό. Δαρδαμπούνης, πασάρι. Ωραία, έξυπνη πάσα στο Δαρδαμπούνι, φοβερό καλάθι από τους παίκτες των Φλαμίγκος. Βλέπουμε ένα πολύ ωραίο παιχνίδι με εντυπωσιακές φάσεις. Και άλλο κλέψουμε από το Κυριαζή στην επίθεση Φλαμίγκος. Κλέβουν την μπάλα οι παίκτες των Οκλαϊόμα και γρήγορη επίθεση. Ωραία προσποίηση, άστοχο το καλάθι. Κι άλλο λάθος. Αστοχούν όμως οι παίκτες των Οκλαϊόμα. Έχουμε επίθεση Δαρδαμπούνης. Πασάρι στο Βαρανάκι. Αστοχεί ο παίκτης των Φλαμίγκος. Κυριαζής προσπάθησε πάλι να κλέψει. Συνεχίζεται το παιχνίδι χωρίς φάουλ, λένε και οι διαιτητές. Δαρδαμπούνης έχει την μπάλα. Προσποίηση σουτ. Η μπάλα καταλήγει στο καλάθι. Τι παιχνίδι με ένα υψηλό σκορ. 40-43. 2 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα για τη λήξη του ημιχρόνου. Δύσκολο σουτ. Η μπάλα δεν καταλήγει στο καλάθι. Κατοχή για τους Φλαμίγκος. Κυριαζής γρήγορα στο Δαρδαμπούνι. Θα σουτάρει, όχι. Εκείνο Βαρανάκης. Εύκολο καλάθι με ταμπλό. 42-43. Διαφορά μειώθηκε στον πόντο πάλι.
Για να δούμε αυτό το τρίποντο. Άστοχο το τρίποντο, αλλά έχουν γίνει βήματα. Παιχνίδι συνεχίζεται στο πόντο διαφορά και κατοχή μπάλας για τους Φλαμίγκος. Κυριαζής Ζαραβούνης, Κυριαζής Βαρανάκης. Πολύ ωραία πάσα. Έχουμε βήματα εδώ. Κατοχή για τους Οκλαϊόμα. 1 λεπτό για τη λήξη του πρώτου χρόνου. Άστοχο στο τρίποντο. Επιθετικό rebound όμως. Κι άλλο άστοχο καλάθι. Γρήγορα στον αφικασμό υπέρκει στον Φλαμίγκος. Κυριαζής. Πασάρει έξω στο Βαρανάκι, ο οποίος με ταμπλό σκοράρει. Προβάδισμα για τους παίκτες, για την ομάδα των Φλαμίγκος. 33 δευτερόλεπτα. Έχουν πάρει το προβάδισμα οι Φλαμίγκος. Έχουν κάνει την ανατροπή. Τελευταία επίθεση για τους Φλαμίγκους. Πολύ ωραία πάσα και καλάθι από τον Κυριαζή. Καταπληκτική φάση. Υπάρχει χρόνος. Βαρανάκης θα του πάρει. Δεν προλαβαίνει. Λήξη πρώτο ημιχρόνου 46-43. Βλέπουμε ένα καταπληκτικό παιχνίδι. Επανερχόμαστε σε λίγο. Έχει ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο. Άστοχο το πρώτο καλάθι. Μειώνουν τη διαφορά οι Οκλαϊόμα Thunder. 46-45. Ευνηδιασμός και καλάθι για τους Φλαμίγκος. Γαρδαμπούνης σκοράρει. Και άλλος του τριών πόντων, εύστοχο αυτή τη φορά για τους παίκτες των Οκλαϊόμα. Ισοπαλία στον αγώνα. Παραλίγο το κλέψουμε εδώ. Δαρδαμπούνη σουτάρει για 3 από τη γωνία. Άστοχος. Έχουμε φάουλ. Το καλάθι δεν μπαίνει. Όχι, έχουμε επιθετικό φάουλ. Κατοχή για τους Φλαμίγκους. Παραμένει το σκορ ισόπαλο 48-48. Παρακολουθούμε ένα μεγάλο ντέρμπι για την BC4. Φλαμίγκος και Οκλαϊόμα Thunder. Σου τριών πόντων άστοχο. Rebound Δαρδαμπούνης. Βαρανάκης γρήγορα στον πιασμό. Βρίσκει το Κυριαζή. Του φεύγει η μπάλα.
και καταλήγει έξω. Έχουμε επίθεση για τους Οκλαϊόμα. Εύκολο καλάθι, γρήγορη επίθεση, 50-48. Ναι, ο Βαρανάκης σουτάρει και σοφαρίζει το παιχνίδι. Κι άλλη ισοπαλία στο παιχνίδι. Δεν μπορώ να θυμηθώ πόσες ισοπαλίες έχουμε σήμερα σε αυτό το παιχνίδι. Εδώ γίνεται το λάθος. Φλαμίκος στην επίθεση, μακρινή πάσα. Κλέβει και διώχνει έξω ο παίκτης τον Οκλαϊόμα. Επανερχόμαστε μετά το challenge που έκανε η ομάδα των Φλαμίκος. Κατοχή για τους Φλαμίκους τελικά. Δαρδαμπούνης, Βαρανάκης. Ωραία πάσα, ανάποδο σουτ, δεν μπαίνει το καλάθι μέσα. Επίθεση για τους Οκλαϊόμα. Επιθετικό rebound και καλάθι. Μπροστά η ομάδα των Οκλαϊόμα, 52-50. 7 λεπτά για τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. Έχουμε κόψιμο και γρήγορη αντεπίθεση. Η μπάλα βγαίνει έξω, κατοχή για τους Φλαμίκους. Δαρδαμπούνης, ελεύθερο σουτ, εύστοχο. Καλή ισοπαλία στο παιχνίδι. Επιθετικό rebound και καλάθι για τους Οκλαϊόμα. Βαρανάκης, ελεύθερο σουτ και αυτό μέσα. Και άλλη ισοπαλία στο παιχνίδι. 54-54. Rebound, το Δαρδαμπούνης δεν του κάνει το χατήρι μπάλα. Κι άλλο επιθετικό rebound. Άστοχο το σουτ το Δαρδαμπούνη. Γρήγορη επίθεση. Καλό πάση game, αλλά άστοχο το σουτ. Βαρανάκης, μακρινή πάσα. Δαρδαμπούνης βγαίνει μόνος του απέναντι στο καλάθι και σουτάρει. Παραλίγο εδώ το λάθος. Άστοχο το σουτ. Στην επίθεση Φλαμίκος. Μόνος του απέναντι από το καλάθι πάλι ο Δαρδαμπούνης. Και έχουμε time out. Συνεχίζεται το παιχνίδι. Ελεύθερο σουτ 3 πόντων. Η μπάλα δεν του κάνει το χατήρι. Επιθετικό rebound. Έχουμε κόψιμο. Κατοχή για τους Οκλαϊόμα.
Σου 3 πόντων με Καμπύλη, άστοχο. Καλάθι για τους παίκτες των Οκλαϊόμα, 60-56 το σκορ. Πολύ ωραίο καλάθι, 62-56 μπροστά η Φλαμίγκος. 3 λεπτά πριν τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. Πολύ ωραία πάσα, έξω στους 3 πόντων, αστοχή, rebound, καλάθι. Στους 4 μειώνουν τη διαφορά οι Οκλαϊόμα Thunders. Κλέψιμο από το Δαρδαπούνι, μακρινή πάσα στο Μαρανάκι. Ηρεμεί το παιχνίδι ο Μαρανάκης, περιμένει να κατέβουν όλοι οι συμπαίκτες του. Κλέβει ο παίκτης των Οκλαϊόμα γρήγορα στην επίθεση. Ωραία πάσα. Αστοχή ο παίκτης των Οκλαϊόμα. Ο Γιαούγκ κάνει ένα πολύ εύκολο καλάθι. Λάθος πάλι από τους παίκτες του Φλαμίκος. Ευκαιρία να μειώσουν και άλλη διαφορά η Οκλαϊόμα. Είναι άστοχη όμως. Γρήγορα στην επίθεση η Φλαμίκος. Κυριαζής έξω στο Δαρδαμπούνι. Ταμπλό και μέσα. Αυξάνει τη διαφορά στους 6. 45 δευτερόλεπτα για τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. Υπάρχει φάουλ εδώ, μετά από τα διαδοχικά rebound του Γιαούγκ. Τεχνική ποινή, την ευκαιρία να μειώσει κι άλλο τη διαφορά έχουν οι Οκλαϊόμα, εύστοχη στη βολή. 64-59 και 2 βολές για το Γιαούγκ. Μέσα η πρώτη βολή. Άστοχος αλλά επιθυμικό rebound και άλλη ευκαιρία για τους Οκλαϊόμα να μειώσουν τη διαφορά και ναι, το κάνουνε. 16 δευτερόλεπτα ακόμα. 64-62. Μαρανάκης 3 δευτερόλεπτα πριν τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου σουτάρει και ευστοχή. 66-62. Έχουμε λήξη τρίτου δεκαλέπτου, επανερχόμαστε σε λίγο. Τελευταίο δεκάλεπτο.
Μπάλα δεν παίρνει στο καλάθι μετά από το σουτ 3 πόντων από το παίκτη των Οκλαϊόμα. Λάθος πάσα, ευνηδιασμός. Το καλάθι δεν παίρνει. Η επίθεση Φλαμίγκος, Παρανάκης αστοχή με ταμπλό. Γρήγορο παιχνίδι πάνω κάτω από τις δύο ομάδες. Αριστερό lay-up. Ωραίο καλάθι, 66-64. Και άλλη ισοπαλία στο παιχνίδι, 66 όλα. Μεγάλο παιχνίδι παρακολουθούμε για την BC4 μεταξύ των Φλαμίγκος και των Οκλαϊόμα Thunders. Εύστοχο σουτ 3 πόντων για τους Φλαμίγκος, 69-66. Πολύ ωραία έξυπνη πάσα. Δεν μπορεί να σκοράρει ο παίκτης των Οκλαϊόμα και να μειώσει τη διαφορά. Υπάρχει φάουλ. Κλέψιμο. Λέει απ' και καλάθι για τους Οκλαϊόμα Thunders, 69-68. Πιέζουνε τώρα οι παίκτες των Οκλαϊόμα. Φάουλ για να σταματήσει τη φάση. Ωραία προσποίηση και καλάθι από το Βαρδαβούνι. «71-70» το σκορ. Rebound και άλλο καλάθι για τους Φλαμίγκος. Στους 3 πόντους η διαφορά, 73-70. Παραδείγματο το κλέψιμο. Πολύ ωραία πάσα. Δεν μπορεί να σκοράρει. Και άλλο rebound. Αυτή τη φορά το βάζει το καλάθι. Μετά από την τρίτη προσπάθεια, 73-72. Ωραίο σου τριοπόντων, αστοχή όμως ο παίκτης του Φλαμίγκος. Κατοχή πάλι για τους Φλαμίγκους. Παρανάκης, Σαρδαπούνης, σταματάει και σουτάρει, δεν μπαίνει το καλάθι. Κατοχή για τους Οκλαϊόμα. 6 λεπτά ακόμα. Η διαφορά στο πόντο. Time out. Επανερχόμαστε σε λίγο ξανά. Αμέ.
Χαμένο τρίποντο, επίθεση γρήγορη για τους Οκλαχώμα Thunders. Υπάρχει κόψιμο από τον Δαρδαμπούνι. Κατοχή όμως πάλι για τους Οκλαχώμα. 5 λεπτά και 33 δευτερόλεπτα για να τελειώσει αυτό το συναρπαστικό παιχνίδι. Ωραίο πάση Κέιν, το τρίποντο δεν μπαίνει. Μάχη για το rebound. Η μπάλα καταλήγει σε παίκτη του Οκλαχώμα. Υπάρχει και φάουλ. Κατοχή για τους Φλαμίγκος. Αλλαγή και συνέχεια στο παιχνίδι. Πολύ ωραίο καλάθι. 75-72. Γίνεται λάθος εδώ από τους παίκτες των Φλαμίγκος. Χάνουν την ευκαιρία να αυξήσουν τη διαφορά. Υπάρχει λάθος και ευνηδιασμός μόνος του. Ο Δαρδαμπούνης κάνει το 77-72 και έχουμε κι άλλο time out. Έχουμε συνέχεια στο παιχνίδι, 3 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα πριν τη λήξη. Άστοχο το τρίποντο, γρήγορα ευνηδιασμός. Κυριαζής θα κάνει το 79-72. Μάχη για το rebound και η μπάλα καταλήγει στους παίκτες των Φλαμίγκος. Εδώ γίνεται το λάθος. Υπάρχει χρόνος ακόμα. Δεν μπορεί να σκοράρει εδώ ο παίκτης στον Οκλαχώμα. Λάθος πάσα και αντεπίθεση. Μακρινή πάσα, δεν θα προλάβει. Δεν θα προλάβει ο παίκτης στον Οκλαχώμα. Ευτυχώς δεν έχει χτυπήσει. Όλα καλά στο παιχνίδι. Συνεχίζεται το παιχνίδι και ο Δαρδαμπούνης στην μπάλα. Τέλεια πάσα και καλάθι. Εδώ οι Φλαμίγκος καθαρίζουν το παιχνίδι. Υπάρχει χρόνος, αλλά η διαφορά είναι στους 9. Για να δούμε εδώ θα σουτάρει. Θα μειώσει τη διαφορά, όχι. Μαρανάκης πετάει την μπάλα μπροστά. Κυριαζής καλάθι. Και τρίποντο από τους παίκτες των Φλαμίγκος, η διαφορά πρώτη φορά στους 14 πόντους.
Καθαρίζει το παιχνίδι στο τέλος η ομάδα των Φλαμίγκος και άλλο άστοχο σουτ. Το παιχνίδι έχει κριθεί. Ένα λεπτό πριν τη λήξη, 88-72. Στο τέλος, οι Φλαμίγκος πήρανε τη μεγάλη διαφορά. Υπάρχει τεχνική ποινή, ελεύθερη βολή και κατοχή για την ομάδα των Φλαμίγκος. Όταν έμαθα αυτό στον πείραγμα, ...20 δευτερόλεπτα για να λήξει ο αγώνας. Οι ομάδες έχουν χαλαρώσει. Το σκορ θα παραμείνει 89-76. Μεγάλη νίκη για την ομάδα των Φλαμίγκος. Ένα συναρπαστικό παιχνίδι. Τελικό σκορ 89-76. Οι Φλαμίγκος κερδισμένοι του αγώνα. Καλό σας απόγευμα.